Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Αυτές τις μέρες, σε αυτό το χρονικό διάστημα έχουμε συγκλονιστικές εξελίξεις σε όλα τα ζητήματα. Εμείς βλέπουμε βέβαια τα ερωτικά, πάρα πολλές επανασυνδέσεις περιμένουμε. Πολλά πράγματα τώρα που μας απασχόλησαν και πάρα πολλά χρόνια πίσω μπορεί να ξαναβγούν στην επιφάνεια για να ολοκληρωθούν ακριβώς με την κάρτα του θανάτου. Μεταμόρφωση λοιπόν, κλείνουμε πολλές σελίδες, ανοίγουμε καινούριες, αλλά σίγουρα αλλαγμένοι. Σίγουρα έχοντας αρχικά είμαστε σε ένα σημείο που αναγνωρίζουμε τον εαυτό μας, βλέπουμε τις δυνατότητες του, γιατί ήμασταν σε μία σύγχυση, μπορεί να μην βλέπαμε τις αξίες μας, μπορεί να βλέπαμε τι δυνατότητες έχουμε, να μας μπλόκαραν γεγονότα, καταστάσεις κτλ. Τώρα να ανανεωνόμαστε, αλλάζουμε, αναγεννιόμαστε και ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε παρακάτω. Για να δούμε πώς. 5 πεντάτινα, πραγματικά μια στασιμότητα στα οικονομικά, ειδικά, τέλος πάντων ένιωθες απίστευτα μόνη, σε να μην μπορείς να βρεις κάποιον να σε ακούσει, να σε βοηθήσει, να πω επίσης, γενικά ένιωθες απομονωμένη, με μια αγωνία και αυτό λέει είχε να κάνει με την πνευματική φτώχεια που είχε η ανθρωπότητα. Στο τώρα με τον ακόλουθο του νερού βγαίνουμε σιγά σιγά, αρχίζουμε να ονειρευόμαστε, αρχίζουμε να λέμε ότι ήμασταν αφελείς στο παρελθόν και μπορεί να παίρναμε τα διαστητικά μηνύματά μας, να είχαμε περιέργεια τι είναι όλα αυτά, αλλά να μην ξέραμε τις δυνατότητες όπως είπα πριν. Με το βασιλιά του νερού ξυπνάμε τώρα πια, μπαίνουμε συναισθηματικά πιο όριμοι από ποτέ, μπαίνουμε σε μια κατάσταση που θα αφορά την αγάπη, σκορπιός, έντονη ενέργεια του σκορπιού, που θα έχουμε να κάνουμε την αγάπη σε όλα τα επίπεδα, όχι μόνο στα ερωτικά, στα φιλικά, στα οικογενειακά. Γενικά θα αρχίσουμε να συζητάμε, να επανεξετάζουμε την ενέργεια της αγάπης. Μάλιστα, πολύ ωραία. Βέβαια θα το τονίζω συνέχεια με αλλαγές ριζικές κιόλας. Συγκλονιστικά. Για πάμε. Για πάμε. Μια δικαίωση. Ξεκινάμε με αυτή την κάρτα που αυτή είναι όλη η δουλειά που λέμε. Με την κάρτα του ζυγού και παίρνοντας το σύμπαν την κατάσταση στα χέρια του, ήρθε η ώρα να πληρωθεί ένα κάρμα ή ξεχρεώσαμε ένα κάρμα εδώ και όλα θα βγουν στην επιφάνεια, οτιδήποτε είναι κρυφό. Θέματα που αφορούν τα πάντα και βλέπετε ανά τον κόσμο ότι φανερώνονται πάρα πολλά πράγματα τα οποία μας εκπλήσουν, αλλά το έλεγα και πάρα πολύ καιρό πιο πριν ότι αυτό θα γίνει και μάλιστα θα πάθουμε και λίγο σοκ με αυτά που θα ακούμε ή θα βλέπουμε. Θα αποκαλυφθούν όλα, πάμε και στα προσωπικά, ό,τι είναι κρυφό θα φανερωθεί, όσο και να θέλει να κρυφτεί δεν θα κρύβεται όπως καταλαβαίνεις. Γενικά κάποιος θα γίνει υπόλογος, κάποιος θα πληρώσει, κάποιος ήρθε η στιγμή να έρθει μια δικαίωση για σένα. Μπορεί, είπαμε αυτό, λίγο να το φοβάται κάποιος, αλλά όταν είναι να γίνει θα γίνει και τώρα είναι η στιγμή, δικαίωση. Ακριβώς γιατί με τον πύργο εσένα διαλύθηκε η ζωή σου στο παρελθόν. Δεν πρέπει ο αίτιος εδώ να μας πει τι ήταν όλο αυτό. Δεν πρέπει να πάρει ένα μάθημα. Δεν είμαι καθόλου εκδικητική, αλλά εδώ για τον πύργο μιλάμε ότι κάποιος διέλυσε τη ζωή σου με ανατροπές και καταστροφές, με τραύματα, να σε έχει δημιουργήσει απίστευτα τραύματα εσένα, τα οποία με έναν τρόπο πρέπει αυτός ο άνθρωπος να πληρώσει σε εισαγωγικά. Βασίλισσα Ράβων, πιο δυνατή από ποτέ τα κορίτσια, πιο δυνατές, πιο σίγουρες για τον εαυτό σας, πιο σίγουρες για το τι θέλετε, αγάπη προς τον εαυτό σας,
Μεγάλη αποφασιστικότητα τώρα πια, πολύ ωραία. Βασιλιάς Ραβών, συγκλονιστικό πάλι, δες, μου ξεκινάτε πάρα πολύ δυνατά, καλό είναι αυτό. Ξεκινάτε λοιπόν ένα πάρα πολύ δυναμικό δίδυμο. Τώρα εδώ προφανώς μιλάω για επανασύνδεση, γιατί είπαμε είναι ένα κυρίαρχο στοιχείο αυτό το χρονικό διάστημα. Επανασύνδεση μέσα από μαθήματα. Αλλαγές λοιπόν, έχουμε το Σκορπιό αλλαγές, έχουμε το Πύργο αλλαγές, έχουμε τη δικαίωση. Άρα χαμός εδώ. Και δύο ράβδοι, είστε και οι δύο σας τώρα σε μια φάση για να κάνετε τα πρώτα βήματα, γιατί και οι δύο διαλέγετε μονοπάτι. Δηλαδή, εσύ θα διαλέξεις αν θέλεις την επανασύνδεση, το άλλο άτομο το ίδιο. Και τώρα κάνετε τα πρώτα βήματα, σχεδιάζετε ο ένας να βρεθεί με τον άλλον, γίνεται ένας σχεδιασμός, ετοιμασίες. Κάποιος πρέπει να αφήσει κάτι πίσω του, δεν νιώθει άνετα εκεί που βρίσκεται, ούτε κι εσύ, και είναι στη φάση και οι δυο σας, τώρα πρέπει να φύγω, να μείνω, να φύγω, να μείνω, μπορεί να έχετε γάμους με άλλους και οι δυο σας και να σκέφτεστε να μείνω, να φύγω. Γενικά είναι μία στιγμή αλλαγών. Μια τεράστια κρίση λοιπόν έφτασε στο τέλος της και ήρθε η ώρα να εκπληρώσετε, να εκπληρωθούν τα όνειρά σας. Γιατί όμως? Γιατί αφυπνιστήκατε και εξελιχθήκατε μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία και νιώθετε τώρα και εσείς έτοιμοι, πιο έτοιμοι από ποτέ, και έχετε αυτοαξιολογήσει, τα επαναξιολογήσατε, γενικά τα υπολογίσατε τα πράγματα, υπολογίζετε. Και όπως είπαμε είστε πολύ δυνατοί με έναν άσο πεντάκτηνον εδώ χαμός, με μια ευκαιρία συγκλονιστική. Γιατί το έχετε οραματιστεί. Σταθερότητα και ευημερία λοιπόν στο μέλλον μέσα από οραματισμό, μέσα από προσφορές. Άρα πέρα από τα ερωτικά εδώ θα έχουμε προσφορές και στα επαγγελματικά, ειδικά εσείς που χάσατε τη δουλειά σας τον τελευταίο χρόνο. Πώς το λένε, θα δούνε κάποιοι ή κάποιος τέλος πάντων την αξία σας και αυτό θα σας φέρει ευημερία. Στα ερωτικά εδώ, με αυτή την κάρτα δείχνει ότι θα το δείτε από άλλη μεριά όλο το θέμα και πάλι θα θέλετε σταθερότητα και ευημερία. Το κορίτσι είναι λίγο που θα κάνει κάτι τσαχπινιές το αγόρι, δεν θα το δεχτεί τόσο εύκολα πίσω, θα βάλει πάρα πολλά όρια και θα είναι και πολύ περήφανη για τον εαυτό της για αυτά τα όρια. Ο τροχός λοιπόν που σου το λέω συνέχεια ότι θα γυρίσει και με την κάρτα της φωτιάς, της βασίλισσας της φωτιάς που είναι κρυάρι, είπαμε εκεί τώρα θα γίνονται πολλά γεγονότα στο κρυό. Ανακατατάξεις, ο κρυός θα αρχίσει να προσαρμόζεται, να έχει άλλη προσαρμοστικότητα, γιατί θα πρέπει να βλέπει πιο καθαρά και να μην κάνει παρορμητικές κινήσεις, άρα σοβαρεύεται, θέλει δεν θέλει, σιγά σιγά μεν, αλλά σοβαρεύεται και αυτό είναι που θα αλλάξει πολλά πράγματα ενεργειακά, γιατί ξέρεις κρυός δεν είναι ένας στο πλανήτη, είναι πάρα πολλοί κόσμος. Η ενέργεια λοιπόν όταν συμβαίνει ένα γεγονός σε πολλούς ανθρώπους, όπως ήταν ο Ποσειδώνας στους Ιχθύες, δεν είναι ένας ο Ιχθύς, είναι πάρα πολλοί άνθρωποι στον πλανήτη Γη. Τώρα πάει στον κρυό, πάρα πολλοί άνθρωποι. Άρα αυτή η ενέργεια αυτών των ανθρώπων επηρεάζει πολύ μεγάλο ποσοστό του πλανήτη. Πάμε λοιπόν με έναν άσο πεντάκτηνο και τροχό, πολύ ωραία, τροχός, τύχη. Ξανά, το σύμπαν τον έλεγχο, 2 φορές μας το φωνάζει αυτό, μας λέει σήμερα εγώ παίρνω την κατάσταση στα χέρια μου. Παίρνω την κατάσταση στα χέρια μου, λέει το σύμπαν. Και τα γυρίζω όλα, τα κάνω τούμπα όμως προς την καλή πλευρά, δηλαδή προς μία κατεύθυνση η οποία μας λέει ότι πληρώθηκε το κάρμα, ένα. Απροσδόκητα γεγονότα, αλλαγές με προσδόκητα γεγονότα. Με τον ακόλουθο Ξυφών, εδώ κάποιες επικοινωνίες περίεργες μας βάζουν σε σκέψη και επίσης τώρα θα αρχίσουν άτομα να σου μιλούν, να μαθαίνεις για τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει στα καλά καθούμενα, εκεί που δεν υπήρχε καμία επικοινωνία, κάποιος μπορεί να σου πει, εσύ είδα το Βαγγέλη, κατάλαβες. Εσύ εκείνη τη στιγμή θα ταραχτείς λίγο και θα θέλεις να μάθεις όλο και περισσότερα πράγματα και θα σου έρχονται πληροφορίες, γιατί βλέπω πολλές πληροφορίες γύρω-γύρω. Και μετά όλο αυτό γίνεται, λέει, γιατί τον διαισθάνεσαι, οπότε τον καλείς, άρα θα έρχεται μέσα από άλλα πρόσωπα
και με τον υπότι νερού. Είναι πολύ ωραίος αυτός, έχει πολύ ωραίο βλέμμα. Σε έχω πει, τα ζώδια του νερού έχουν πολύ ωραία μάτια. Τα ξεχωρίζεις από εκεί, από τα μάτια, κάτσε, ωραία. Όπως τη φωτιά από το μαλλί, του νερού από τα μάτια. Πολύ ωραίο βλέμμα αυτός λοιπόν εδώ. Ο τύπος τι κάνει τώρα, πρέπει λέει να προσέξει. Να προσέξει γιατί στο παρελθόν δεν πρόσεχε. Ασχολείται πολύ αυτή τη στιγμή με το πώς να γίνει η προσέγγιση. Συζητάει με ένα άλλο άτομο, μας το είπε και πριν. Θα δούμε μετά ποιο είναι το άτομο. Τώρα μας λέει ότι συζητάει με πρόσωπα, ψάχνει, πρέπει να προσέξει πώς θα σε πλησιάσει. Γενικά είναι σε ένα δημιουργικό μοτίβο τώρα για να δει πώς θα το κάνει. Βέβαια αυτός έχει, για την αγάπη έχει πολύ ιδεολογισμό. Ιδεαλιστής τέλος πάντων είναι στο κομμάτι της αγάπης. Είναι το μότο του αυτό τώρα, έχει ξυπνήσει μέσα του μεγάλη ενέργεια πάνω σε αυτό. Για να δούμε τι μας λέει άλλο. Βασίλισσα, πεντάκτηνον, εσύ. Αυτή η Βασίλισσα είπαμε ότι ήρθε η ώρα να τακτοποιήσει πολλά πράγματα στη ζωή της και αυτό το διάστημα μπορεί να ασχολείσαι και με θέματα του σπιτιού σου ή με θέματα με ένα παιδί σου ή με τα παιδιά σου. Είσαι σε τέτοια φάση να τακτοποιείς τέτοια ζητήματα. Σπίτι, παιδιά. Μια Βασίλισσα που κοιτάζει, είπαμε, με πρακτικό τρόπο τη ζωή της γύρω-γύρω και όχι με λόγια. Σου λέει θέλω αυτό, αυτό και αυτό και όποιος θέλει αυτό. Άμα δεν, πρόβλημα, φεύγεις. Τέτοια ενέργεια. 3 κύπελα. Εδώ υπάρχουν υποστήριξη, θα υπάρξει υποστήριξη από κάποιους. Μια κοινότητα λοιπόν σας υποστηρίζει για αυτή τη σύνδεση που θα έχετε μεταξύ σας και σε αυτό το καινούριο κύκλο που θα κάνετε καινούριες γνωριμίες, καινούριους φίλους αρχικά, πολύ σημαντικό γιατί τώρα τελευταία πολύ αναφερόμαστε για τη φιλία, αλλά έχει να κάνει με αυτή την επανασύνδεση που λέμε και στη φιλία να έχουμε επανασυνδέσεις με διαφορετικό τρόπο, να έρθουν άνθρωποι από το παρελθόν και να ανανεωθεί η φιλία σας ή να δημιουργήσετε φιλία στο ξαφνικό από κάποιον που γνωρίζατε απλά στο παρελθόν. Και καινούριους φίλους εδώ βλέπουμε, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Γενικά είμαστε σε μια φάση που οι αποφάσεις που είχαν πάρθει στο παρελθόν για τον χωρισμό σας ήταν εν θερμό για τους περισσότερους και τώρα λέει ότι ορίμασε η κατάσταση και θα συναντηθείτε κάτω από απόφαση με γνώση, όχι πάνω σε θερμές, ξέρεις τώρα και ειδικά οι ράβδοι εδώ πέρα δεν θέλετε και πολύ για να θερμανθείτε με την κακή έννοια λέω, δηλαδή είστε έτοιμο πόλεμοι κι εσείς. Πρόκειται λοιπόν τώρα για έναν χωρισμό ο οποίος ήταν για πολλούς αμφιλεγόμενος, δεν θα έπρεπε να χωρίσετε και αρχικά και για σας ήταν αμφιλεγόμενος, αλλά πάρθηκαν εδώ αποφάσεις πάνω σε μια φάση που ήσασταν, όπως είπα, εν θερμό. Αυτή τη στιγμή λοιπόν τα συναισθήματα είναι σε πολύ υψηλή δόνηση, ενώ στο παρελθόν, στο πρόσφατο παρελθόν, υπήρχαν τα νεύρα περισσότερο και όχι, δεν ήταν το συναισθηματικό κομμάτι υψηλό, τώρα είναι συναισθήματα σε υψηλή δόνηση. Τώρα λέει ότι θα βάλετε κάτω τα πράγματα και θα δείτε ότι ήταν μικρής σημασίας αυτά που σας χώριζαν, άρα μπορείτε να τα ξεπεράσετε εύκολα τα εμπόδια του παρελθόντος, γιατί άμα βάλεις κάτω και δεις τι ήταν, πώς ήταν, θα καταλάβεις ότι δεν είναι κακός που δώσατε τόση αξία, είτε σε άλλες καταστάσεις, σε άλλους ανθρώπους κτλ. Δεν έπρεπε. Τέλος πάντων, όλο αυτό έγινε με τα 8 πεντάκτηνα. Εκπαιδευτήκατε πάρα πολύ και γίνατε πολύ καλύτεροι τώρα πια. Πώς όμως, να σας φύγει το άγχος και οι φόβοι σας, δουλέψατε αυτό το κομμάτι. Έτσι λοιπόν, φεύγοντας το άγχος, βγάζοντας τους φόβους σας από πάνω σας και αφοσιώνοντάς σας στα ταλέντα σας και στο να δώσετε πολύ αξία σε εσάς, αυτό δείχνει ότι γίνατε πολύ καλύτεροι σε αυτό που ήσασταν πριν.
Και τώρα λέει ήρθε η ώρα να ξεκουραστείς με τα 4 ξέφη, ξανά μας βγάζει το ζυγό, γιατί μας ξεκίνησε με τον ζυγό, μας τελειώνει σχεδόν με τον ζυγό, γιατί λέει έχει κουραστεί πάρα πολύ. Όλες αυτές οι καταστάσεις, οι διαφωνίες, η μοναξιά, ο πόνος χωρίς λόγο, γιατί είπαμε κατά βάση ένα ζευγάρι που αγαπιέται τώρα όλα αυτά που περνάει είναι άνευ λόγου. Ο λόγος είναι ότι έπρεπε να αλλάξετε αυτό. Είναι πολύ σημαντικός, αλλά θα μπορούσατε να το κάνετε και χωρίς αυτό το πόνο, αλλά ο άνθρωπος δεν αλλάζει εάν δεν ταρακουνηθεί. Τέλος πάντων, δείχνετε τώρα λοιπόν μία επιθυμία να βρεθείτε μαζί, ονειρεύεστε το ένα στον άλλον, οραματίζεστε το ένα στον άλλον. Αν θα δεις, μέσα εδώ αυτό που σκέφτεται αυτός ο υπότης είναι ότι έχω παλέψει πάρα πολύ για αυτά. Ο υπότης είσαι εσύ, ο υπότης Ξυφών. Το βλέπεις έτσι, το βλέπεις τον υπότη, φαίνεται εδώ, υπότης Ξυφών. Εσύ που πρέπει να ξεκουραστείς, που λες ήμουν ένας υπότης που τα βάζα με όλους και με όλα για αυτή την ιστορία. Πρέπει λοιπόν να ξεκουραστούμε, να ανανεωθούμε και τι λέει η ιστορία μας, όχι η ιστορία, τι λέει η ενέργεια, ότι όταν ξεκουράζουμε, όταν κοιμάμαι στην ουσία, όταν χαλαρώνω, το σώμα μου θεραπεύεται. Εμείς τι θέλουμε να κάνουμε, θεραπεύσουμε και το μυαλό και το σώμα. Για να καλέσουμε, να είμαστε σε καθαρή ενέργεια. Έτσι λοιπόν, πρώτα απ' όλα πρέπει να προστατεύεις τον εαυτό σου βρίσκοντας την ειρήνη μέσα σου. Όχι την ειρήνη τη φίλη, την ειρήνη, να ηρεμήσεις, κατάλαβες. Αυτό λέει πρέπει να κάνεις, γιατί είπαμε ότι οι σκέψεις σου είναι συγκλονιστικές. Το ίδιο όμως κάνει και η άλλη πλευρά. Και η άλλη πλευρά αρχίζει και προσαρμόζεται κάτω από καινούργια δεδομένα, από αυτά τα στοιχεία. Δεν είναι μόνο για σένα, είναι και για τους άλλους. Έτσι λοιπόν, αυτή τη στιγμή και το άλλο πρόσωπο, έχοντας δείξει στο παρελθόν εγωισμό και κοιτώντας μόνο τον εαυτό του, μας λέει ή τον εαυτό της, λέει τώρα παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, αλλά με καθαρή σκέψη, με πιο πολύ προς το συναίσθημα και όχι προς τον εγωισμό. Αυτό είναι το μάθημα, έτσι. Τροχό στη μέση, φοβερό. Και η κάρτα της δύναμης φυσικά, ναι, αυτή έπρεπε να βγει η κάρτα, δεν γινόταν διαφορετικά. Γιατί εδώ είναι το κλειδί στα καρμικά, η δύναμη που έχετε μεταξύ σας, σαν ζευγάρι, σαν ενέργεια, και πώς καλούμε τον άνθρωπό μας σε εμάς όταν είμαστε σε υψηλή δόνηση. Φωτιά, φωτιά, φωτιά. Αυτή η κάρτα λοιπόν τώρα μας λέει αυτό που λέγαμε πριν, ότι αρχίζουμε και ελέγχουμε τον εαυτό μας, αρχίζουμε να ελέγχουμε τα συναισθήματα, ρε παιδί μου, δεν πέφτουμε με το παραμικρό, πιστεύουμε σε εμάς, πιστεύουμε στην ενέργεια, σταθεροποιούμαστε σαν ενέργεια και όλο αυτό γίνονται μέσα από την εσωτερική δύναμη μας, που είναι και η επιρροή που έχουμε εμείς στον εαυτό μας και στο άλλο άτομο όμως, στο καρμικό μας άτομο. Η εσωτερική μας δύναμη είναι η επιρροή που έχουμε πάνω του. Όχι αυτό που λες με τη φίλη σου, αυτό που διαισθάνεσαι είναι αυτό που αλλάζει τα πράγματα. Άρα με αυτόν τον άνθρωπο σήμερα έχεις απίστευτη σύνδεση, σε υψηλή δόνηση, 4 φορές σου το είπα. Είπαμε ότι είναι και η περίοδος τώρα των επανασυνδέσεων, ένας χαμός γίνεται με αυτό. Με την καλή έννοια το λέω, και καλά είναι τώρα αυτές οι επανασυνδέσεις περισσότερες να γίνουν πριν τις 26 του μήνα. Όχι ότι μετά, αλλά ξέρεις, αναδρομή τώρα ερμή είναι λίγο δύσκολο να είναι πετυχημένες οι επανασυνδέσεις. Και εμείς τώρα πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις που και εγώ είμαι εδώ να κάνω, γιατί θα πρέπει να δούμε και άλλα πραγματάκια. Περίμενε να δούμε ποια τράπουλα θα πάρω, να κάνω τις ερωτήσεις μου. Περίμενε, δώσ' μου λίγο χρόνο, γιατί ωραία, τη βρήκα την τράπουλα που θα κάνω τις ερωτήσεις. Κάτσε λίγο. Οκ, πάρα πολύ καλά. Αυτή την τράπουλα ήθελα. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ πέρα τώρα τη σύνδεσή σας. Θα κάνουμε κάτι σαν κελτικό. Δεν είναι κελτικό, θα κάνω πάνω την ενέργεια την τωρινή, τη δική σας, μαζί με αυτό το άτομο που βρίσκεται για τα λοιπά, και να ρωτήσουμε κάποια πράγματα. Πάμε να δούμε πάνω στον τροχό. Είπαμε με την κάρτα του τροχού κάτι γυρίζει προς το καλύτερο και έχει να κάνει με την τύχη αυτό το καλύτερο. Εννοείται, πάμε να δούμε. Φεύγει το διαβολάκι από πάνω μας, τι ωραία ενέργεια είναι αυτή. Φεύγει κάτι το οποίο ήταν τοξικό
φεύγουν οι αιμονές μας, όχι μόνο οι δικές μας, μιλάω και για τους δυο σας τώρα, έτσι. Γιατί λέει είχατε εκεί οι δύο θυμό μέσα σας, καταπιεζόσασταν, είχατε φτάσει σε ένα σημείο που να νιώθετε πολύ καταπίεση, είχατε κολλήματα και οι δύο και αυτό λέει γυρίζει, φεύγει όλο αυτό. Πάμε στον άσο των πεντάκρινων. Τι είναι αυτό το καλό που έρχεται και θα είναι και μόνιμο κιόλας με σταθερότητα, το αστέρι, έλα ρε εσύ, τα όνειρά σου, τα θαύματα, συγκλονιστική ενέργεια. Έρχεται η ελπίδα, φεύγει το διαβολάκι, είπαμε είχε φύγει ο εγώκερος από το σκορπιό, ήταν στον εγώκερο, έφυγε, πήγε στον υδροχό, το αστέρι. Ακόμα η ενέργεια αυτή γίνεται, δουλεύεται, δεν έχει τελειώσει η μετάβαση από το ένα στο άλλο, γιατί ο εγώκερος είναι πολύ αργό ζώδιο, έτσι, πολύ αργή η ενέργειά του. Το αστέρι είναι γρήγορη ενέργεια βέβαια, αλλά ακόμα ενεργειακά στα χαρτιά μου δείχνει ότι ακόμα αλλάζουμε, δεν έχουμε μπει σε αυτό το γρήγορο. Είναι άρχισαν να κινούνται τα πράγματα, αλλά τώρα θα μπούμε στη γρήγορη εξέλιξη της ζωής μας κατ' επέκταση σε γενικό βαθμό, αλλά και ειδικό στα ερωτικά. Ανανέωση λοιπόν, ελπίδα, θαύματα και θα ξανανιώσετε, δηλαδή θα κάνετε πράγματα για τον εαυτό σας. Μπορεί να ασχοληθείτε πολύ με τη θεραπεία, να θεραπεύσετε παράδειγμα το σώμα σας σε κάτι, εμφανισιακά, εσωτερικά, εξωτερικά. Έχουμε ένα σκοπό εδώ λέει και οι δύο, έχετε τον ίδιο σκοπό να συναντήσετε ο ένας τον άλλον, η πνευματικότητά σας, το υδροχόος τι κάνει, έχει υψηλή πνευματικότητα, βαθιά πίστη. Ποια άλλη κάρτα θα έπρεπε να βγει δίπλα στο διαβολάκι, αυτή, το αστέρι, το άτομο με τη βαθιά πίστη, η ενέργεια αυτή. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα στον ακόλουθο του αέρα, βγαίνει ο ακόλουθος στο ράβδον. Εδώ μιλάμε και για μικρότερης ηλικίας ανθρώπους, να είναι πολύ μικρότερο από σένα αυτό το άτομο. Τώρα λοιπόν σας πιάνει ένας ενθουσιασμός και τους δύο, με καινούριες ιδέες, ενέργεια, αποκτάτε ενέργεια και λέτε ότι παρά τις δοκιμασίες που είχα στο παρελθόν, τώρα μπαίνω σε μια κατάσταση, ανακαλύπτω κάτι το οποίο με κάνει να μην φοβάμαι. Μέχρι τώρα το διαβολάκι μας έβαζε φοβίες. Τώρα ανακαλύπτω τις δυνατότητές μου και δεν φοβάμαι. Βασίλισσα Ράβδων, αυτή είπαμε ότι αρχίζει και νιώθει πάρα πολύ ισχυρή. Είναι μια βασίλισσα η οποία αγαπάει πάρα πολύ τον εαυτό της και πέφτει πάνω της η βασίλισσα του νερού. Άρα λοιπόν τώρα αρχίζεις και ενδιαφέρεσαι πάρα πολύ, δουλεύει η διαίσθηση, τρομερή διαίσθηση, χαμός. Και λες ότι θα το πάω με τη ροή. Έχεις καταλάβει ότι κινούνται τα πράγματα σιγά σιγά, αλλά σε λίγο σου είπα θα γίνει πιο γρήγορα αυτή η ενέργεια. Έχεις όμως καταλάβει ότι πας προς το καλύτερο ενεργειακά, οπότε λες ότι εγώ υποστηρίζω τη ροή που με έχει βάλει το σύμπαν σε αυτή τη μάχη που δίνω και το κάνω λες με ενσυναίσθηση, δηλαδή το κάνω εις γνώση μου όλο αυτό, αυτή τη μάχη που δίνω και παλεύω το διαβολάκι. Στα 8 πεντάκτηνα βγαίνουν τα 4 πεντάκτηνα, δηλαδή ότι τώρα πια σιγά σιγά θα αρχίσεις να έχεις μία προστασία στα επαγγελματικά σου, ενώ στο παρελθόν υπήρχε μια αμφιβολία, μια ανασφάλεια. Και η αλήθεια είναι αυτή. Τώρα μιλάμε για πολύ γενικά, έτσι, για όλο τον κόσμο. Εδώ υπήρχε πολύ έντονη η ενέργεια της ανασφάλειας στα χρήματα. Τώρα θα μου πεις τι θα γίνει. Θα μπορείς να δουλέψεις πιο εύκολα, να βρεις δουλειά πιο εύκολα. Μην ξεχνάς το 22, το 23 και το 24, πόσο δύσκολες χρονιές ήταν στο κομμάτι της εργασίας. Όχι τώρα ότι λύθηκαν τα θέματα, έτσι. Αλλά θα είναι λίγο πιο εύκολο όταν γνωρίζοντας εγώ αρκετά άτομα που κάνουν 2 και 3 δουλειές, καταλαβαίνεις ότι εδώ θα αρχίσει μια κατάσταση να γίνεται λίγο πιο σταθερή και πιο ασφάλεια εσύ. Στα ερωτικά όμως μας που μας ενδιαφέρει είναι ότι και στο παρελθόν είχες πολύ μεγάλη ανασφάλεια και εκεί είχες μεγάλη πνευματική φτώχεια, δηλαδή δεν πίστευες εύκολα. Έχεις δίκιο γιατί μας είχε κατακλείσει το διαβολάκι, οπότε μας δημιουργήσε φοβίες και ανασφάλειες, εξού, το έλεγα και προχθές, πάρα πολλές κρίσεις πανικού στον κόσμο.
Ο φόβος ήταν πολύ ισχυρό συναίσθημα τα τελευταία 18 χρόνια. Τώρα λοιπόν θα αρχίσεις να έχεις πιο αισιοδοξία και πιο, είπαμε τι, επαναστατικό χαρακτήρα και στα ερωτικά σου σε όλα. Πάμε να δούμε στον πύργο, τα πήρες τα μαθήματα. Τα πήρες, μόνο τα πήρες με τα 9 ξύφη. Κατάλαβες ότι όλα αυτά γίνανε από την υπερβολική σκέψη που μας έβαζαν οι άλλοι να κάνουμε και νιώθεις ενοχές που άφησες τον εαυτό σου, ενώ τον θεωρείς έξυπνο τον εαυτό σου να μπει σε αυτή την παγίδα. Δεν γινόταν διαφορετικά, ακολουθούμε τη ροή, είπαμε όλοι μαζί, δηλαδή είμαστε ενεργειακά όλοι κάπως συνδεδεμένοι και το είπα λίγο πριν ότι μας τραβάει μια ενέργεια που είναι πολύ ισχυρή. Αυτή τη στιγμή η ενέργεια η ισχυρή είναι ότι πάμε σε πράγματα που θα τα ονομάζαμε σε άλλη περίοδο θαύματα. Τώρα θα μπορούμε να τα εξηγήσουμε με το μυαλό μας. Αλλά είναι η δύναμη, είναι η κάρτα της δύναμης και είναι η κάρτα του πιστεύω. Θα αρχίσεις να πιστεύεις περισσότερο, ενώ πριν δεν πίστευες τίποτα, σε έβαζε μια θολή σκέψη. Το διαβολάκι 4 ξύφη, πρέπει να ξεκουράσεις το μυαλό σου, λέει, γιατί στο παρελθόν από τη σύγχυση και από το ότι να προσπαθείς να βγεις από εμέσα, να βγείτε, θα ξαναεπαναλάβω, το άνοιγμα είναι και για τους δυο σας, αυτό που συζητάω, και οι δυο σας σκέφτεστε έτσι. Με το να προσπαθείτε να βγείτε από μια κατάσταση η οποία ήταν χωρίς να είναι μόνο σε μία κρίση, αντί να θεραπεύεστε να μπαίνετε σε πιο βαθιά κρίση, τώρα σας δίνεται η ευκαιρία με την ξεκούραση που θα κάνετε και την ισορροπία που θα έχετε, να ηρεμήσετε όπως είπαμε πριν και να τα βρείτε και οι δυο σας, αρχικά με τον ίδιο σας τον εαυτό και μετά μεταξύ σας. Πάμε στο βασιλιά Ράβδων, βγαίνει ο υπότης Ράβδων επάνω σε αυτόν τον βασιλιά. Άρα τι κάνει αυτός ο υπότης και βασιλιάς ταυτόχρονα? Παίρνει την κατάσταση στα χέρια του και γίνεται τι, θαραλέος για αυτή τη μάχη. Και αυτός έπρεπε να παλέψει πράγματα και να τα δει, τώρα ελευθερώνεται, λέει. Αν ξέρεις ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν σε μία φυλακή, είτε αληθινή φυλακή, είτε φυλακή η ζωή του, με αυτά που ζούσε, τώρα λέει ελευθερώνεται και έρχεται να σε κατακτήσει με ένα συγκλονιστικό τρόπο, παίρνοντας, είπαμε, την κατάσταση στα χέρια του και ελευθερώνεται, ανεξαρτοποιείται από κάτι, από κάποιους, από κάτι τέλος πάντων, και την δύναμη που βάζει, αυτήν κιόλας, τη βάζει για σένα, για εσάς. Δηλαδή δεν βάζει τίποτα άλλο πάνω από εσάς. Αυτό είναι πολύ συγκλονιστικό. Πάνω στην κάρτα της δικαίωσης, εντάξει, οκ, πέφτει η εγκράτεια, πέφτει ο Αρχάγγελος εδώ, εντάξει. Άρα αυτό που λέει ότι έκανες υπομονή, θεραπεύτηκες, ο σκοπός σου ήταν η ειρήνη, θυμήσου το που το είχαμε βγάλει αυτό στα 4 ξέφη, σχεδόν η ίδια ενέργεια είναι. Με την εγκράτεια έχεις, λέει, τώρα τον αυτοέλεγχο και δεν κάνεις αυτές τις άσχημες σκέψεις, τις αυτοεκπληρώμενες προφητείες, τις άσχημες. Τώρα λοιπόν λέει ότι η εγκράτεια, ότι δείξε, λέει, μετριοπάθεια με την καλή έννοια, γιατί όταν θα έρθει το άλλο άτομο για να συνδεθείτε, εδώ τώρα θα βάλω την κάρτα, εντάξει τώρα, οκ, έπαθα σοκ, εντάξει, βλέπεις, έλεγα όταν θα έρθει και θα συνδεθείτε και βγαίνουν οι εραστές εδώ, αυτό το ζευγάρι όχι είναι καρμικό, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, δεν υπάρχουν λόγια. Δεν υπάρχουν λόγια, όταν με ακούς να λέω δεν υπάρχουν λόγια, δεν υπάρχουν λόγια. Αυτό το ζευγάρι θα ζήσει κάτι ασύλληπτο, ενώ το φοβόταν στο παρελθόν. Με τους εραστές λοιπόν ήρθε η ώρα η θεϊκή αγάπη αυτή να συνδεθεί κατ' επιλογή και από τους δυο σας. Το επιλέγετε και οι δυο σας. Το επιλέγετε γιατί καταλάβατε. Και λέει ότι έχετε μια ένωση ψυχική η οποία θα φέρει ισορροπία μεταξύ σας. Πάμε να δούμε στους δύο ράβους και στις ανασφάλειες. Περίμενε λίγο γιατί... Ωραία. Βγαίνει πάλι ο βασιλιάς ράβδων. Αυτός ο βασιλιάς στο παρελθόν από τον εγωισμό του σε δημιούργησε ανασφάλεια και από το... να είχε βγάλει μια πολύ κακή πλευρά. Το αγόρι στο παρελθόν έκανε βλακίες εδώ.
κοίταξε πολύ την πάρτη του, με εγωισμός που σε έλεγα. Τέλος πάντων, τώρα λέει όμως έρχεται με θάρρος, έρχεται με χάρισμα, έρχεται με αισιοδοξία. Ξανά θα σου πω ότι παίρνει την κατάσταση στα χέρια του με άλλον τρόπο τώρα. Πάνω στην κάρτα της κρίσης βγαίνει ο αυτοκράτορας, εν κράτη, αυτοκράτορας, εδώ χαμός, να το κρυάρι ξανά. Πω. Ο αυτοκράτορας τι θέλει να σε κάνει εσένα αυτοκράτηρα, άμα βγήκε η αυτοκράτηρα, εντάξει, τα παρατάω εκεί την ώρα. Λοιπόν, βγήκαν οι εραστές όμως, το ίδιο μας κάνει. Δεν θυμάμαι αν βγήκε η αυτοκράτηρα πριν. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, ο αυτοκράτορας είπαμε είναι ένας τύπος ο οποίος θέλει στη ζωή του δίπλα του και όχι πίσω του. Θέλει να είστε στην ίδια ενέργεια, δίνοντάς του εσύ αν θέλεις αυτή την ευκαιρία με τον Άσο το Ράβδον, πολύ πολύ ισχυρή ενέργεια. Άσος Ράβδον εδώ χαμός. Μία ευκαιρία λοιπόν στην αγάπη, για να δούμε, μείνανε 2 κάρτες, με τον υπότι ξυφών μας είχε βγει εδώ στα 4 ξύφη, το θυμάσαι που στο είχα δείξει κιόλας, πολύ αποφασισμένο, μα πάρα πολύ αποφασισμένο αυτό το άτομο για να παλέψει για σας τους δύο, όπως και εσύ φυσικά, γιατί δεν παλεύει μόνος του, το είπαμε αυτό, δεν παλεύει μόνος του, και με τον Άσο των Πεντάκτηνων που μας είχε βγει και αυτός πριν, μας λέει ότι, πώς το λένε, ότι ρε παιδί μου αυτή η ευκαιρία θέλει το σύμπαν να έχει και σταθερότητα και να σας δώσει το όραμά σας, το όραμα, να σας κάνει τα όνειρά σας αληθινά. Και η τελευταία κάρτα, περίμενε, πάνω στο διαβολάκι είναι τα 9 κύπελα. Μάλιστα, ωραία. Τι είναι τα 9 κύπελα, είναι του Ιχθύ. Εκπληρώνονται λοιπόν οι ευχές σου, αυτό το αστέρι δίπλα είναι οι ευχές, εκπληρώνονται οι ευχές με ευκαιρίες στην αγάπη και στα επαγγελματικά, γιατί πάλι σου λέω μου βγάζει και τον Άσο Πεντάκτηνο που αφορά τα χρήματα κτλ. Θυμήσου που είπαμε ότι για πολλά χρόνια υπήρχε μια απίστευτη στασιμότητα και εδώ. Με τα 4 πεντάκτηνα σταθερότητα στο κομμάτι της οικογένειας, φίλοι επαναπροσδιορίζουν τις σχέσεις τους. Όμως εμείς επιμένουμε τώρα στα ερωτικά μας και λέμε ότι ήρθε η ώρα οι ευχές που έχεις κάνει όλο αυτό, που έχετε κάνει, όχι μόνο εσείς, έχετε κάνει τις ευχές σας όλο αυτό το χρονικό διάστημα, ήρθε η ώρα λοιπόν να τις ζήσετε. Ξανά μου μιλάει για θεϊκή αγάπη εδώ, ικανοποίηση στο συναισθηματικό σας πλούτο, ικανοποίηση στις ευχές, ικανοποίηση στα όνειρα, στους στόχους, στους οραματισμούς. Τι να σου πω τώρα, καταπληκτικό, συγκλονιστικό ακόμη μία φορά, γιατί σου είπα πολλές φορές ότι εγώ την ώρα που κρατάω εδώ τις κάρτες και τις βλέπω συνδέομαι. Δεν ξέρω ποιος συνδέεται όταν τις ακούει, όταν βλέπει τα βίντεο, αλλά υπάρχουν, το γνωρίζω, άνθρωποι που συνδέονται πάρα πολύ με αυτό. Σήμερα θα πρέπει να συνδεθεί πολύ περισσότερος κόσμος, γιατί το άνοιγμα έχει πλατιάσει και έχει ανοιχτεί σε πάρα πολύ μεγάλη ενέργεια. Οπότε αυτή η βασίλισσα που τόσο καταπονήθηκε, δηλαδή η βασίλισσα της αγάπης να στο πω έτσι, ήρθε η ώρα να γίνουν τα όνειρά της πραγματικότητα και με σταθερότητα κιόλας και να της δώσει το σύμπαν τις ευκαιρίες που της αξίζουν, την αγάπη δηλαδή, και τα καρμικά που είναι, κατά τα άλλα είναι τόσο ισχυρά και τόσο ανίσχυρα γιατί δεν ξέρουν τη δύναμή τους. Όταν τη μάθουν όμως, που είναι αυτή η δύναμή τους, είναι τόσο ισχυρά που δεν πρέπει να φοβούνται τίποτα, μα τίποτα απολύτως. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω σήμερα για ένα ακόμη βίντεο που είδες δικό μου. Σε ευχαριστώ θερμά, αν σου άρεσε κάνε ένα like, πάτε ένα hype. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, γράψε και ένα σχόλιο, εσύ ξέρεις βέβαια μα θέλεις. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, σε ευχαριστώ εκ των προτέρων, σε ευχαριστώ για τη στήριξη. Αν το κάνεις, πάτησε το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια _Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα
Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ, κόλλησα. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Θα ξαναπώ, οι ενέργειες είναι πάρα πολύ ισχυρές σε ό,τι αφορά την αγάπη και τις επανασυνδέσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα γίνονται καινούριες γνωριμίες, έτσι. Απλά είναι τόσο έντονο αυτό που και εδώ στα χαρτιά βγαίνει συγκλονιστικά. Σας το εύχομαι όσοι το θέλετε. Εύχομαι να ευτυχίσετε και να πετύχετε στην αγάπη, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο για στη ζωή μας. Να είμαστε χαρούμενοι, ευτυχισμένοι και να μοιραζόμαστε με τους άλλους καλή ενέργεια, γιατί αυτό θα φέρει καλή ενέργεια γύρω μας. Σας ευχαριστώ θερμά.